Φίλοι και φίλες, με το makizoumbos.gr βρισκόμαστε στη Μονεβασιά, την πατρίδα του μεγάλου μας ποιητή Γιάννη Ρίτσου. Ακολουθήστε με στο Instagram και στο Facebook και δείτε πολύ όμορφες ιστορίες που πρόκειται να ανεβάσω από την παραμονή μας στο όμορφο μέρος της Μονεβασιάς. Όλα είναι έτοιμα λοιπόν για να ξεχυθούμε στην όμορφη καστροπολιτεία της Μονεβασιάς. Με αυτό το λεωφορείο υπάρχει συγκεκριμένο δρομολόγιο κάθε μισή ώρα και μέχρι 11 το βράδυ που σε οδηγεί ακριβώς στην είσοδο της Καστροπολιτείας. Να τα εισιτήρια, γεμάτο το λεωφορείο όπως μπορείτε να δείτε από πίσω μου. Φτάσαμε λοιπόν μετά από κάποια λεπτά, βλέπετε τι κόσμος υπάρχει ακριβώς έξω από την Καστροπολιτεία και σε λίγο ή καλύτερα τώρα είμαι στην ευχάριστη θέση να περάσω αυτή την πύλη της Μονεβασιάς που σίγουρα σε οδηγεί στο χθες. Δεν ξέρω, αλλά όσες φορές και αν έχω βρεθεί στη Μονεβασιά, πραγματικά το συναίσθημα είναι πολύ πολύ υψηλό και σίγουρα κάθε φορά που επισκέπτομαι αυτό το υπέροχο μέρος επισκιάζει τις προηγούμενες μου επισκέψεις. Όμορφα καταστήματα, τόσο από διακοσμητικά είδη, όσο βεβαίως υπέροχα εστιατόρια και καφέ. Και μια που είπαμε για εστιατόριο, κοιτάξτε τι ωραία κάνει ο σεφ το καρπάτσιο, το τυλίγι. Γευτήκαμε λοιπόν όμορφες γεύσεις στο κανόνι και αμέσως μετά συνεχίσαμε τη βόλτα μας. Μπορείς να δεις περισσότερες εικόνες από τη Μονεβασιά τόσο στο προφίλ μου στο Instagram, αλλά βεβαίως και στο Facebook. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφιερωμένες εικόνες.